Την άνοιξη του 1943, λίγο μετά την κατάρρευση του άξονα στη Βόρεια Αφρική, χιλιάδες Γερμανοί στρατιώτες συγκεντρώνονται σε προσωρινούς χώρους αιχμαλωσίας. Οι περισσότεροι είναι άντρες του Afrika Korps, βετεράνοι, κουρασμένοι, αλλά ακόμη περήφανοι για την πορεία τους στον πόλεμο. Κανείς δεν γνωρίζει τι ακριβώς τους περιμένει. Ξέρουν μόνο ότι πρόκειται να μεταφερθούν μακριά από το μέτωπο. Πολύ μακριά. Για χρόνια είχαν ακούσει συγκεκριμένα πράγματα για την Αμερική, ότι είναι μια χώρα χωρίς συνοχή, χωρίς βαθιά παράδοση, χωρίς πραγματική βιομηχανική δύναμη. Μια κοινωνία που στηρίζεται σε εύθραυστα θεμέλια, σε μετανάστες και σε κουλτούρες, που υποτίθεται δεν θα μπορούσαν ποτέ να συνυπάρξουν. Αυτή ήταν η εικόνα που είχαν διαμορφώσει η προπαγάνδα και η απομόνωση του Ράιχ. Για τους περισσότερους, η Αμερική δεν ήταν μια υπερδύναμη. Ήταν μια τεχνητή κατασκευή, έτοιμη να καταρρεύσει μόλις πιεστεί. Η πραγματικότητα θα αποδειχθεί πολύ διαφορετική και θα ξεδιπλωθεί μπροστά τους σταδιακά, σχεδόν αθόρυβα, μέσα από χιλιάδες μικρές λεπτομέρειες που, μέχρι εκείνη τη στιγμή, δεν είχαν καμία θέση στην εικόνα που είχαν για τον κόσμο. Από τις πρώτες κιόλας ώρες στα στρατόπεδα της Αλγερίας, η διαδικασία αιχμαλωσίας δεν θυμίζει σε τίποτα όσα περίμεναν. Οι Αμερικανοί εφαρμόζουν πλήρες πρωτόκολλο καταγραφή, ιατρικές εξετάσεις, εμβολιασμούς, ενημέρωση για τα δικαιώματα των αιχμαλώτων. Το πιο εντυπωσιακό, όλα εξηγούνται στη γλώσσα τους, καθαρά και χωρίς βιασύνη, όχι από διερμηνείς της στιγμής, αλλά από αξιωματικούς εκπαιδευμένους ειδικά για αυτό τον σκοπό. Η συστηματικότητα αυτή δεν έχει σκοπό να εντυπωσιάσει απλώς αντανακλά τον τρόπο λειτουργίας του Αμερικανικού στρατού. Οι Γερμανοί μπαίνουν στα Liberty Ships με ελάχιστη αντίσταση. Τα πλοία είναι μεγάλα, οργανωμένα, με πλήρωμα που κινείται με άνεση σε κάθε διαδικασία. Δεν υπάρχει σύγχυση, δεν υπάρχει ένταση. Κάποιοι αιχμάλωτοι, έχοντας υπηρετήσει σε ναυτικές μονάδες, αναγνωρίζουν αμέσως ότι κάτι εδώ είναι διαφορετικό. Ο τρόπος που συνεργάζεται το πλήρωμα, ο εξοπλισμός, ακόμη και ο ρυθμός εργασίας. Η πληροφορία ότι ένα Liberty Ship μπορεί να κατασκευαστεί σε λιγότερο από μία εβδομάδα φαίνεται αρχικά υπερβολική, όμως σύντομα θα συνειδητοποιήσουν ότι αντανακλά μια βαθύτερη αλήθεια. Την ικανότητα της Αμερικής να λειτουργεί με ρυθμούς βιομηχανικής μαζικής παραγωγής που η Ευρώπη δεν μπορεί πια να ακολουθήσει. Καθώς το πλοίο κατευθύνεται προς την Αμερική, οι αιχμάλωτοι έχουν χρόνο να παρατηρήσουν το πλήρωμα. Τις μερίδες φαγητού, την αυθονία των προμηθειών, το καθαρό νερό, την άνεση με την οποία οι Αμερικανοί πετούν τρόφιμα που στη Γερμανία θα θεωρούνταν πολύτιμα. Δεν είναι επίδειξη, είναι η καθημερινότητα ενός στόλου που δεν αντιμετωπίζει ελλείψεις. Και για τους αιχμαλώτους που έχουν ζήσει μήνες με δίαιτες πείνας, αυτή η εικόνα έχει βάρος, όχι συναισθηματικό, αλλά ενδεικτικό της τεράστιας διαφοράς ανάμεσα στις δύο οικονομίες. 15 ημέρες αργότερα, όταν το πλοίο πλησιάζει την ανατολική ακτή, οι Γερμανοί συγκεντρώνονται στο κατάστρωμα, βλέπουν μια φωτισμένη ακτογραμμή. Ένα ολόκληρο δίκτυο πόλεων που λάμπει τη νύχτα, τη στιγμή που η Ευρώπη ζει βυθισμένη στη συσκότηση. Δεν πρόκειται για μια μεμονωμένη εικόνα, είναι η πρώτη μαζική ένδειξη ότι η Αμερική δεν βιώνει τον πόλεμο με τον ίδιο τρόπο. Οι υποδομές της, η ασφάλειά της και η γεωγραφική της θέση της επιτρέπουν να λειτουργεί σχεδόν σαν να μην υπάρχει παγκόσμια σύγκρουση. Στην Νόρφολκ, οι αιχμάλωτοι παρατηρούν το λιμάνι. Είναι μια έκταση γεμάτη κίνηση. Γερανοί που δουλεύουν ασταμάτητα, εργαζόμενοι που μετακινούνται με τα δικά τους οχήματα, πλοία που φορτώνονται και ξεφορτώνονται ταυτόχρονα. Η ποσότητα του φορτίου που διακινείται καθημερινά είναι μεγαλύτερη από ό,τι σε μεγάλους ευρωπαϊκούς λιμένες πριν τον πόλεμο. Η εικόνα είναι σαφής. Η Αμερική βρίσκεται σε κατάσταση πλήρους βιομηχανικής επιτάχυνσης, χωρίς να έχει παραμελήσει την εσωτερική της λειτουργία. Η μεταφορά προς το εσωτερικό των Ηνωμένων Πολιτειών γίνεται με επιβατικά τρένα. Τα βαγόνια είναι καθαρά, ευρύχωρα, με μεγάλα παράθυρα και κανονικές θέσεις. Η επιλογή αυτή δεν γίνεται από καλοσύνη, αλλά επειδή το αμερικανικό σύστημα μεταφορών είναι σχεδιασμένο για τεράστιους όγκους επιβατών και εμπορευμάτων. Οι αιχμάλωτοι βλέπουν από τα παράθυρα πόλεις που λειτουργούν κανονικά εργοστάσια, σε πλήρη δραστηριότητα, φωτισμένους δρόμους,
γεμάτα καταστήματα καμία ένδειξη πολεμικής πίεσης. Σε μια από τις πρώτες στάσεις παρατηρούν τους σιδηροδρομικούς εργάτες. Το πόσο γρήγορα γεμίζουν κάρβουνο, το πώς συντονίζουν τις διαδικασίες με ηλεκτρικά μηχανήματα, το πώς κινούνται αβίαστα. Η σύγκριση με τη γερμανική πραγματικότητα είναι αναπόφευκτη. Οι αιχμάλωτοι γνωρίζουν ότι στη Γερμανία κάθε πόρος είναι σε έλλειψη. Εδώ βλέπουν το αντίθετο. Καθώς το τρένο συνεχίζει, περνούν κοντά σε βιομηχανικές εγκαταστάσεις που εκτείνονται για χιλιόμετρα. Δομές που έχουν χτιστεί σε 2 ή 3 χρόνια, πολλές φορές πάνω σε περιοχές που πριν ήταν αγροτικές. Οι μονάδες λειτουργούν σε 3 βάρδιες, χωρίς διακοπή. Η ενέργεια είναι άφθονη, το εργατικό δυναμικό σταθερό. Για όσους έχουν γνώση της βιομηχανίας, η εικόνα είναι αποκαλυπτική. Η αμερικανική παραγωγή λειτουργεί σε κλίμακες που δεν μπορούν να ανταγωνιστούν. Το αποκορύφωμα αυτής της διαδρομής έρχεται όταν περνούν δίπλα από το τεράστιο εργοστάσιο της Ford στη Willow Run. Τα αεροσκάφη που φαίνονται από τα παράθυρα δεν αποτελούν θεωρητική πληροφορία. Είναι πραγματικά, ορατά, σε γραμμές παραγωγής. Η ενημέρωση πως το εργοστάσιο μπορεί να ολοκληρώνει ένα βομβαρδιστικό, περίπου κάθε ώρα, εντυπωσιάζει ακόμη και τους πιο δύσπιστους. Δεν είναι μια αφηρημένη φιγούρα, είναι ένα λειτουργικό σύστημα παραγωγής που βρίσκεται μπροστά τους. Όταν τελικά φτάνουν στα στρατόπεδα του Τέξας, βλέπουν πως και η καθημερινή ζωή έχει εξίσου υψηλό επίπεδο οργάνωσης. Τα κτίρια είναι καθαρά, ηλεκτροδοτημένα, με θέρμανση, με ζεστό νερό, με κανονικές εγκαταστάσεις υγιεινής. Το ιατρείο διαθέτει σύγχρονο εξοπλισμό. Η παρουσία πενικυλίνης, ενός φαρμάκου πρωτοποριακού για την εποχή, είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό στοιχείο της αμερικανικής υπεροχής στην ιατρική περίθαλψη. Στην κουζίνα, η αυθονία των τροφίμων εντυπωσιάζει. Οι μερίδες είναι επαρκείς, οι προμήθειες σταθερές και το γεγονός ότι οι Αμερικανοί πετούν το πλεόνασμα δεν αποτελεί εξαίρεση, είναι κανόνας. Οι αιχμάλωτοι συνειδητοποιούν ότι το επίπεδο αυτό δεν αφορά μόνο το στρατό. Αντικατοπτρίζει συνολικά την αμερικανική κοινωνία. Η πραγματική όμως αποκάλυψη έρχεται μέσα από την εργασία τους στα αμερικανικά αγροκτήματα και εργοστάσια. Για πρώτη φορά βλέπουν την έκταση της αμερικανικής μηχανοποίησης. Τρακτέρ, θεριζοαλωνιστικές, ηλεκτρικά συστήματα, αποθήκες με ψήξη, κανάλια άρδευσης. Οι αποδόσεις ανά εκτάριο, ο αριθμός των εργαζομένων, οι μέθοδοι παραγωγής, όλα καταγράφονται και συγκρίνονται με τις αντίστοιχες γερμανικές δυνατότητες και όλα οδηγούν στο ίδιο συμπέρασμα. Ο πόλεμος έχει ήδη κριθεί σε επίπεδο παραγωγής. Καθώς οι μήνες περνούν, οι Γερμανοί αιχμάλωτοι αρχίζουν να αντιλαμβάνονται τις βαθύτερες διαφορές μεταξύ των δύο συστημάτων. Όχι μέσα από θεωρητικές συζητήσεις, αλλά μέσα από καθημερινές εμπειρίες. Η επαφή τους με την αμερικανική γεωργία, με την τοπική κοινωνία, με την εργασία στα εργοστάσια και στις αποθήκες, δημιουργεί ένα σύνολο εντυπώσεων που σταδιακά συνθέτουν μια νέα εικόνα για τις Ηνωμένες Πολιτείες, μια εικόνα πιο σύνθετη και πολύ πιο ισχυρή από όσα είχαν ακούσει μέχρι τότε. Σε ένα από τα αγροκτήματα όπου εργάζονται, παρατηρούν ότι ακόμα και οι απλοί αγρότες έχουν πρόσβαση σε τεχνολογία που στη Γερμανία θα θεωρούνταν πολυτέλεια. Ηλεκτρικό ρεύμα σε κάθε κτίσμα, σύγχρονα αρδευτικά συστήματα, μηχανήματα που μπορούν να αντικαταστήσουν εκατοντάδες εργάτες. Οι θεριζοαλωνιστικές μηχανές κινούνται αδιάκοπα στους τεράστιους αγρούς, αποδίδοντας σε μία ημέρα όσα μια ολόκληρη γερμανική κοινότητα δεν θα μπορούσε να πετύχει μέσα σε εβδομάδες. Η διαφορά στην κλίμακα δεν είναι απλώς εντυπωσιακή, είναι αποκαλυπτική. Οι αιχμάλωτοι σημειώνουν τα πάντα. Μετρώνται οι αποδόσεις, οι ποσότητες, τα μεγέθη των χωραφιών. Η σύγκριση με τη γερμανική πραγματικότητα είναι αναπόφευκτη. Στη Γερμανία, η γεωργία στηρίζεται ακόμη σε μεγάλο βαθμό στη χειρονακτική εργασία και σε μικρές ιδιοκτησίες. Η Αμερική, αντίθετα, διαθέτει εκτάσεις που απλώνονται ως τον ορίζοντα. Μηχανήματα ικανά να κάνουν σε μία ώρα ό,τι χρειαζόταν μια ολόκληρη ημέρα. Η παραγωγή τροφίμων δεν είναι απλώς αρκετή για τον πληθυσμό. Είναι πλεονάζουσα σε βαθμό που επιτρέπει εξαγωγές και στρατιωτική τροφοδοσία σε πολλαπλά μέτωπα. Αυτές οι παρατηρήσεις δεν είναι μικρές λεπτομέρειες.
Σχηματίζουν μια συνολική εικόνα για το πώς λειτουργεί μια κοινωνία που δεν βρίσκεται σε άμυνα, αλλά σε πλήρη ανάπτυξη, μια κοινωνία ικανή να συντηρεί έναν παγκόσμιο πόλεμο, χωρίς να αλλάξει τη βασική της οικονομική και κοινωνική δομή. Στα εργοστάσια όπου εργάζονται, χωρίς να συμμετέχουν άμεσα στην παραγωγή πολεμικού υλικού, σύμφωνα με τους κανόνες της Σύμβασης της Γενέβης, οι αιχμάλωτοι βλέπουν αυτοματοποιημένα μηχανήματα, γραμμές παραγωγής, ηλεκτρικές εργαλειομηχανές και οργανωμένα συστήματα ποιοτικού ελέγχου. Οι εργαζόμενοι φαίνεται να ακολουθούν διαδικασίες που είναι σαφείς και σταθερές. Δεν υπάρχουν αυτοσχεδιασμοί, δεν υπάρχουν εξαντλητικά ωράρια. Η παραγωγικότητα δεν προκύπτει από πίεση, αλλά από οργάνωση. Κάποιοι αιχμάλωτοι με τεχνικό υπόβαθρο αναγνωρίζουν αμέσως τι σημαίνουν αυτά τα στοιχεία. Η παραγωγή στην Αμερική δεν στηρίζεται σε λίγους εξειδικευμένους τεχνίτες. Στηρίζεται σε ένα μαζικό σύστημα εκπαίδευσης εργατικού δυναμικού, σε πρότυπα, σε προδιαγραφές, σε διαδικασίες που επιτρέπουν σε μη ειδικευμένους εργάτες να χειρίζονται πολύπλοκο εξοπλισμό. Αυτό είναι που, στα μάτια τους, εξηγεί γιατί η χώρα μπορεί να χτίσει χιλιάδες πλοία, δεκάδες χιλιάδες αεροπλάνα και αμέτρητα οχήματα μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι αυτή η βιομηχανική δυναμική δεν συνοδεύεται από φτώχεια ή κοινωνική εξάντληση. Το αντίθετο. Οι εργάτες έχουν σταθερά ωράρια, αξιοπρεπείς μισθούς, πρόσβαση σε υπηρεσίες και κοινωνική κινητικότητα. Η εικόνα μιας παρακμασμένης Αμερικής δεν μπορεί πια να σταθεί απέναντι στα δεδομένα που βλέπουν καθημερινά. Πέρα όμως από την εργασία, η ζωή στα στρατόπεδα αποκαλύπτει μια άλλη όψη της αμερικανικής κοινωνίας. Τα στρατόπεδα δεν θυμίζουν ποινικά ιδρύματα. Είναι καθαρά, οργανωμένα, με κανόνες που τηρούνται σταθερά. Η πειθαρχία υπάρχει, αλλά δεν βασίζεται στον φόβο. Οι αιχμάλωτοι έχουν πρόσβαση σε βιβλιοθήκες, αθλητικούς χώρους, εκπαιδευτικά προγράμματα. Πανεπιστήμια και οργανισμοί της εποχής στέλνουν υλικό, καθηγητές και βιβλία. Για πολλούς αιχμαλώτους, αυτή είναι η πρώτη επαφή με την ιδέα ότι η εκπαίδευση μπορεί να λειτουργεί ως δημόσιο αγαθό, διαθέσιμο όχι μόνο σε πολίτες, αλλά ακόμη και σε εχθρικούς στρατιώτες. Ειδικά τα μαθήματα και οι διαλέξεις για την αμερικανική ιστορία, την οικονομία και την πολιτική εντυπωσιάζουν τους αιχμαλώτους. Δεν παρουσιάζουν τη χώρα ως αλάνθαστη, αντίθετα, παραδέχονται ανοιχτά προβλήματα, λάθη, κοινωνικές ανισότητες. Και αυτό, για όσους έχουν μεγαλώσει σε καθεστώς που εξαφανίζει κάθε κριτική, αποτελεί μια ριζική αλλαγή αντίληψης. Η ιδέα ότι ένα έθνος μπορεί να επιτρέπει δημόσια κριτική και ταυτόχρονα να παραμένει ισχυρό είναι κάτι που πολλοί δεν είχαν φανταστεί πριν. Στο μεταξύ, οι εφημερίδες των αιχμαλώτων, γραμμένες από τους ίδιους, λειτουργούν ως χώρο συζήτησης. Στην αρχή οι τόνοι είναι συγκρατημένοι, ακόμη και καχύποπτοι σταδιακά όμως, καθώς οι αιχμάλωτοι συγκρίνουν όσα γνωρίζουν με όσα βλέπουν καθημερινά, η ρητορική αλλάζει. Αναλύουν την έννοια της δημοκρατίας, της οικονομικής ελευθερίας, της κοινωνικής κινητικότητας. Συζητούν για το τι σημαίνει βιομηχανική παραγωγή σε κλίμακα, για το πώς επηρεάζει έναν πόλεμο με τρόπο ίσως πιο καθοριστικό από την ίδια τη μάχη στο πεδίο. Οι Αμερικανοί φρουροί, από την πλευρά τους, ακολουθούν αυστηρά τους κανονισμούς. Δεν υπάρχει κακομεταχείριση. Δεν υπάρχει εκδικητικότητα. Η συμπεριφορά τους δεν οφείλεται σε αδυναμία, οφείλεται σε πρωτόκολλο, και αυτό οι Γερμανοί το αντιλαμβάνονται. Η πειθαρχία των φρουρών δημιουργεί ένα περιβάλλον σταθερότητας που για πολλούς αιχμαλώτους είναι πρωτόγνωρο. Η πιο δραματική αλλαγή συμβαίνει μετά το 1944. Όταν οι Αμερικανοί αρχίζουν να παρουσιάζουν υλικό από τα στρατόπεδα συγκέντρωσης της Ευρώπης, πολλοί Γερμανοί αιχμάλωτοι δυσκολεύονται να το πιστέψουν. Ορισμένοι αποκαλούν τα βίντεο στημένα, άλλοι ζητούν επιβεβαίωση. Και όταν τα στοιχεία πολλαπλασιάζονται, φωτογραφίες, μαρτυρίες, έγγραφα, οι αντιδράσεις αλλάζουν. Δεν υπάρχει πλέον χώρος για αμφιβολία. Για τους περισσότερους, είναι ένα ισχυρό πλήγμα στην ηθική εικόνα της χώρας τους. Ένα πλήγμα που δεν προέρχεται από πειθό, αλλά από ατράνταχτα γεγονότα. Η αλλαγή αυτή δεν συμβαίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Συμβαίνει σταδιακά, μέσα από μικρές συζητήσεις, ατομικές σκέψεις, συγκρίσεις και αντιπαραθέσεις.
Οι αιχμάλωτοι συνειδητοποιούν ότι η Γερμανία, την οποία θεωρούσαν τεχνολογικά προηγμένη, βιομηχανικά ισχυρή και ιδεολογικά συμπαγή, στην πραγματικότητα βρίσκεται αντιμέτωπη με μια χώρα που υπερέχει σε όλους τους τομείς. Σε παραγωγή, σε οργάνωση, σε τεχνολογία, σε κοινωνική συνοχή. Καθώς πλησιάζει η λήξη του πολέμου, τα στρατόπεδα αρχίζουν να προετοιμάζουν τους αιχμαλώτους για την επιστροφή τους. Οι Αμερικανοί ενθαρρύνουν μαθήματα αγροτικής τεχνολογίας, μηχανικής, λογιστικής, ακόμη και δημοκρατικής διακυβέρνησης. Όχι ως μορφή προπαγάνδας, αλλά ως πρακτική εκπαίδευση για την εποχή που θα ακολουθήσει τον πόλεμο. Οι Γερμανοί το αντιλαμβάνονται. Η Αμερική σχεδιάζει ήδη έναν κόσμο μετά τη σύγκρουση και στη σκέψη αυτή υπάρχει μια σταθερότητα που δεν είχαν βιώσει ποτέ από το καθεστώς που υπηρετούσαν. Όταν τελικά ο πόλεμος λύγει και οι πρώτες ομάδες επιστρέφουν στην Ευρώπη, πολλοί από αυτούς τους άντρες κουβαλούν μαζί τους μια νέα αντίληψη για την οικονομία και την κοινωνία. Κάποιοι θα παίξουν σημαντικό ρόλο στην ανοικοδόμηση της μεταπολεμικής Γερμανίας. Άλλοι θα μεταναστεύσουν ξανά στη Σημεία Πρεσονέσια, αναζητώντας μια κοινωνία που γνώρισαν σε μια απρόσμενη στιγμή της ζωής τους, και άλλοι θα μεταφέρουν σε οικογένειες και κοινότητες μια πιο ρεαλιστική εικόνα για τον κόσμο, μακριά από την προπαγάνδα που είχαν διδαχθεί. Η εμπειρία, συνολικά, δεν ήταν απλώς περίοδος αιχμαλωσίας. Ήταν ένα ιστορικό πείραμα μεγάλης κλίμακας. Ένα πείραμα στο οποίο οι Γερμανοί στρατιώτες εκτέθηκαν σε μια κοινωνία με σταθερούς θεσμούς, ισχυρή οικονομία και άφθονα μέσα. Μια κοινωνία που, χωρίς να το επιδιώξει ρητά, κατάφερε να μεταμορφώσει χιλιάδες ανθρώπους, όχι με πίεση, αλλά με τα ίδια της τα επιτεύγματα. Καθώς πλησιάζουν οι τελευταίοι μήνες του πολέμου, η εικόνα που έχουν διαμορφώσει οι Γερμανοί αιχμάλωτοι για την Αμερική είναι πλέον σταθερή. Δεν βασίζεται σε φήμες ή θεωρίες, αλλά σε άμεση εμπειρία. Έχουν δει από κοντά τη βιομηχανία, τη γεωργία, την εκπαίδευση, την κοινωνική οργάνωση. Έχουν δει μια χώρα που δεν λειτουργεί με φόβο, αλλά με διαδικασίες. Μια χώρα που δεν στηρίζεται στην εξαναγκαστική υπακοή, αλλά σε μια κουλτούρα θεσμών, όπου οι πολίτες, οι εργάτες, ακόμη και οι αιχμάλωτοι, έχουν συγκεκριμένα δικαιώματα και υποχρεώσεις. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι έχουν δει την Αμερική να διεξάγει έναν πόλεμο σε 2 ωκεανούς, χωρίς να εγκαταλείπει την καθημερινότητά της. Και αυτό αποτελεί μια από τις πιο καθοριστικές εντυπώσεις που μεταφέρουν στη Γερμανία όταν επιστρέφουν. Την ίδια περίοδο, οι Αμερικανοί δείχνουν στους αιχμαλώτους τις πρώτες εικόνες από τα απελευθερωμένα στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Ευρώπη. Για πολλούς, η αποκάλυψη αυτή δεν είναι απλώς σοκαριστική, είναι καταλυτική. Οι εικόνες, οι μαρτυρίες, τα τεκμήρια, όλα συγκλίνουν σε μια πραγματικότητα που οι περισσότεροι δεν μπορούν να αγνοήσουν. Η αντίδρασή τους δεν έχει την ένταση ή το δράμα που ίσως φαντάζεται κανείς έχει περισσότερο τον τόνο μιας ήσυχης εσωτερικής διάλυσης ενός κόσμου που πίστευαν δεδομένο. Κάποιοι αιχμάλωτοι γράφουν αργότερα ότι εκείνη τη στιγμή κατάλαβαν κάτι βαθύτερο, πως η ηθική βάση του καθεστώτος που υπηρετούσαν είχε καταρρεύσει πολύ πριν ιτηθεί στρατιωτικά. Η ήττα στο υλικό επίπεδο ήταν απλώς το εξωτερικό σύμπτωμα μιας πιο βαθιάς αποσύνθεσης. Και αυτή η συνειδητοποίηση, για τους περισσότερους, δεν ήρθε μέσα από διαλέξεις ή προγράμματα αναμόρφωσης, ήρθε μέσα από την ίδια την πραγματικότητα. Στις αρχές του 1945, καθώς ο πόλεμος στην Ευρώπη πλησιάζει στο τέλος του, οι Αμερικανοί οργανώνουν προγράμματα προετοιμασίας για την επιστροφή των αιχμαλώτων. Τα προγράμματα αυτά δίνουν έμφαση σε τεχνικές δεξιότητες, σε βασικές οικονομικές αρχές και σε ζητήματα τοπικής διοίκησης. Όχι με στόχο την προπαγάνδα, αλλά με την πεποίθηση ότι η Γερμανία θα χρειαστεί ανθρώπους με πρακτικές γνώσεις για να ανακάμψει. Οι αιχμάλωτοι το καταλαβαίνουν αυτό. Και η σοβαρότητα της προετοιμασίας ενισχύει την εντύπωσή τους ότι η Αμερική δεν ενδιαφέρεται για εκδίκηση, αλλά για σταθερότητα. Η στιγμή της επιστροφής στη Γερμανία αποδεικνύεται για πολλούς ένα δεύτερο σοκ. Οι πόλεις βρίσκονται σε ερείπια. Οι υποδομές έχουν καταστραφεί. Οι προμήθειες είναι ελάχιστες. Οι οικογένειες ζουν σε συνθήκες που απέχουν πολύ από τις εικόνες αυθονίας που είχαν δει στην Αμερική. Η σύγκριση είναι αναπόφευκτη και δεν είναι λίγοι εκείνοι που αναρωτιούνται πώς θα μπορούσε κάποτε η Γερμανία
Να πιστεύει ότι θα μπορούσε να ανταγωνιστεί μια χώρα με τόσο διαφορετική παραγωγική και κοινωνική βάση. Παρ' όλα αυτά, αρκετοί αιχμάλωτοι συμμετέχουν ενεργά στην ανοικοδόμηση της μεταπολεμικής Γερμανίας. Πολλοί εφαρμόζουν πρακτικές που γνώρισαν στην Αμερική, τεχνικές στην αγροτική παραγωγή, συστήματα οργάνωσης της εργασίας, μεθόδους διαχείρισης πόρων, ακόμα και αρχές δημοκρατικής λειτουργίας. Κάποιοι θα αναδειχθούν σε επιστήμονες, μηχανικούς, διπλωμάτες, πολιτικούς. Άλλοι θα συμμετέχουν σε τοπικά συμβούλια, σε προγράμματα εκπαίδευσης, σε μικρές επιχειρήσεις. Το κοινό του σημείο είναι ότι μεταφέρουν μια εμπειρία που σπάνια είχε ξαναζήσει Ευρωπαίος στρατιώτης. Την εμπειρία της συνύπαρξης με μια κοινωνία που λειτουργούσε σε υψηλό επίπεδο οργάνωσης, χωρίς ιδεολογική αυστηρότητα. Στις επόμενες δεκαετίες, ιστορικοί επισημαίνουν ότι η παρουσία σχεδόν 400.000 Γερμανών αιχμαλώτων στις Ηνωμένες Πολιτείες αποτέλεσε ένα από τα μεγαλύτερα κοινωνικά πειράματα έμεσης δημοκρατικής εκπαίδευσης σε μαζική κλίμακα. Δεν υπήρξαν εξαναγκασμοί. Δεν υπήρξε ιδεολογική πίεση. Υπήρξε απλώς έκθεση στην πραγματικότητα μιας κοινωνίας που λειτουργούσε με τρόπο διαφορετικό από ό,τι είχαν διδαχθεί, και αυτή η έκθεση ήταν αρκετή για να αλλάξει χιλιάδες από αυτούς. Το πιο ενδιαφέρον όμως είναι ότι οι ίδιοι οι Αμερικανοί δεν είχαν σχεδιάσει εξ αρχής κάποιο ιδεολογικό πρόγραμμα τέτοιου εύρους. Οι συνθήκες διαβίωσης, οι εργασίες, η οργάνωση των στρατοπέδων, όλα αυτά προέκυψαν από την εφαρμογή των κανόνων της Σύμβασης της Γενέβης και από την ευρύτερη λειτουργία της αμερικανικής κοινωνίας. Η μεταμόρφωση των αιχμαλώτων ήταν ένα αποτέλεσμα που ήρθε φυσικά ως παρενέργεια των υφιστάμενων δομών. Κάποια χρόνια αργότερα, πολλοί Γερμανοί πρώην αιχμάλωτοι θα επιστρέψουν στις Ηνωμένες Πολιτείες ως επισκέπτες, μετανάστες ή ακόμη και συνεργάτες. Θα περιγράψουν ότι αυτό που τους εντυπωσίασε περισσότερο δεν ήταν η δύναμη της Αμερικής, ούτε η τεχνολογία της, ούτε η αυθονία της. Ήταν ο συνδυασμός όλων αυτών, ενσωματωμένος μέσα σε μια κουλτούρα σταθερότητας και καθημερινής λειτουργίας χωρίς φόβο. Μια κοινωνία που είχε την πολυτέλεια να είναι ανοιχτή, επειδή είχε την ικανότητα να στηρίζεται στις δικές της δομές. Από ιστορική σκοπιά, αυτή η εμπειρία προσφέρει ένα σημαντικό μάθημα. Οι κοινωνίες δεν αλλάζουν από θεωρίες, αλλά από παραδείγματα. Οι Γερμανοί αιχμάλωτοι δεν μεταπίστηκαν από διαλέξεις, ούτε από επιχειρήματα μεταπίστηκαν από αυτό που είδαν. Από το γεγονός ότι μια χώρα μπορούσε να συνδυάζει οικονομική ισχύ, τεχνολογική πρόοδο, κοινωνική οργάνωση και σεβασμό σε θεσμούς, ακόμη και απέναντι σε εχθρούς της η ιστορική έρευνα στις επόμενες δεκαετίες, θα καταλήξει σε ένα κοινό συμπέρασμα. Ότι η εμπειρία των Γερμανών αιχμαλώτων στις Ηνωμένες Πολιτείες συνέβαλε, άμεσα ή έμεσα, στη διαμόρφωση της μεταπολεμικής Γερμανίας ως δημοκρατικού κράτους. Όχι επειδή τους επιβλήθηκε ένα νέο σύστημα, αλλά επειδή γνώρισαν ένα διαφορετικό μοντέλο λειτουργίας. Ένα μοντέλο που λειτουργήσε χωρίς να το επιβάλλει. Και κάπως έτσι, η εμπειρία της αιχμαλωσίας, που θα μπορούσε να ήταν μια περίοδος απλής επιβίωσης, μετατράπηκε σε μια από τις πιο ενδιαφέρουσες ιστορικές περιπτώσεις έμεσης κοινωνικής μεταμόρφωσης. Μια μεταμόρφωση που δεν έγινε με όπλα, αλλά με την απλή δύναμη της καθημερινής πραγματικότητας. Μια πραγματικότητα που οι Γερμανοί δεν περίμεναν να συναντήσουν και που τελικά σημάδεψε τη σκέψη τους για πολλά χρόνια μετά.